Σας καλωσορίζω σε ακόμη ένα βίντεο στο κανάλι μου. Πιστεύω να είσαστε όλοι καλά στην υγεία σας. Σήμερα είμαι εδώ πέρα για να σας παρουσιάσω το πιο μικρό τροφοδοτικό τσέπης. Ουσιαστικά είναι ένας DC step-down converter με μεγάλη ακρίβεια της τάξης των mV και της τάξης των mA, φορητότητα και πολλά πλεονεκτήματα. Όσοι δεν έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι μου μπορείτε να κάνετε. Να πατάτε και το καμπανάκι για να μπορείτε να βλέπετε όλα τα βίντεο. Πάμε να σας δείξω το τροφοδοτικάκι. Φύγαμε. Το συγκεκριμένο τροφοδοτικό είναι της εταιρείας Alientech. Σας έχω ξαναπαρουσιάσει από την ίδια εταιρεία παλιότερα κάποιες συσκευές. Οπότε τώρα ήρθε η σειρά αυτού του mini τροφοδοτικού. Αυτή είναι η συσκευασία του. Η ισχύς του είναι στα 100W συνολικά. Το μοντέλο του είναι το TP100 Mini και μπορεί να ρυθμίσει από 30V την τάση μέχρι 5A. Μπορείτε εύκολα να το έχετε μαζί σας, είναι ένα τροφοδοτικό τσέπης και πάμε λίγο να δούμε την συσκευασία του. Περιέχει αυτό το τσαντάκι, βαλιτσάκι, το οποίο είναι πολύ καλής ποιότητας όπως βλέπετε, και εδώ μέσα βρίσκονται όλα τα παρελκόμενά του. Έχουμε καλώδιο USB για να μπορούμε να το συνδέουμε με υπολογιστή αν χρειαστεί, καλώδια σιλικόνης με μπανάνες, BNC και κροκοδιλάκια, επίχρηστα μάλιστα, για τη σύνδεση της τροφοδοσίας, έναν αντάπτορα jack σε USB και φυσικά το μικρό μας τροφοδοτικό, το οποίο βλέπετε το μέγεθός του. Είναι σχεδόν μια μισή παλάμη. Από εδώ υπάρχει θύρα για να συνδέσουμε ποντίκι και να μπορούμε να ελέγχουμε το μενού του. Συνδέεται και με ποντίκι. Εδώ είναι η θύρα που μπορούμε να το δουλέψουμε αν θέλουμε, είτε με τον αντάπτορα, ο οποίος κουμπώνει κατά αυτόν τον τρόπο και μπορούμε να συνδέσουμε ένα τροφοδοτικό από λάπτοπ για να μπορούμε να το συνδέσουμε. Είπα, η μέγιστη τάση είναι στα 30V και τα max ampere είναι στα 5A. Από αυτή την πλευρά είναι οι επίχρησες, οι έξοδοι, οι μπόρνες για να μπορεί να συνδεθεί. Εδώ είναι η οθόνη του και από εδώ μπορούμε να πατάμε τα πουδιά για να ρυθμίσουμε το μενού του. Επίσης υπάρχει και ένα ροδάκι εδώ το οποίο είναι counter για να μπορούμε να το δοκιμάσουμε και να το δουλέψουμε. Δεν ζεσταίνεται καθόλου, το έχω δοκιμάσει στα 100W στο σύνολο. Φυσικά θα το κάνω διάφορα τεστ για να μπορείτε να το δείτε και πάμε λίγο γρήγορα να δούμε το μενού και το πώς συμπεριφέρεται. Για τις ανάγκες του βίντεο, εγώ αυτή τη στιγμή το έχω συνδέσει σε ένα τροφοδοτικό σταθερό 30V μέχρι 5A που μπορεί να δώσει. Βλέπετε, το τροφοδοτικό είναι πολύ μεγαλύτερο σε σχέση με το DC step-down converter. Βέβαια εσείς μπορείτε να το συνδέσετε με power delivery, power bank και διάφορα άλλα τροφοδοτικά, όπως είναι τα νέα τροφοδοτικά, διαβάζει τα πρωτόκολλα, τα νέα που έχουν τα κινητά και τα laptop. Έτσι μπορείτε να το έχετε και σαν φορητό αλλά και σαν σταθερό. Από αυτό το κουμπάκι ξεκινάει, ανάβει. Η οθόνη του έχει πολλά ψηφία επάνω και πολλή πληροφορία, οπότε πάμε σιγά σιγά να μπορέσουμε να την δούμε. Βλέπετε εδώ το γραφικό περιβάλλον της οθόνης. Σε αυτό το σημείο είναι η μέγιστη τάση που έχω συνδέσει και εδώ είναι το VSET, δηλαδή τι τάση θέλουμε να πάρουμε. Εδώ αυτή τη στιγμή έχω 5
είπα 58 volt, και εδώ βρίσκεται το ρεύμα το οποίο θέλουμε να σετάρουμε, το οποίο είναι στα 5 αμπέρ. Μπορούμε βέβαια μέσω του μενού να βγάλουμε την έξοδο. Όπως βλέπετε πήγε στα 5 volt, δεν έχω κάποιο φορτίο τώρα συνδεμένο για να τραβήξει και ρεύμα, αλλά φυσικά μπορούμε και να κάνουμε και ρυθμίσεις εδώ από το ροδάκι μας, να κατεβάσουμε την τάση ή να την ανεβάσουμε ακόμη και μέχρι τα 30 volt. Όπως βλέπετε 29,27 είναι και τα εσωτερικά κυκλώματα που θέλουν κάποια τάση. Φυσικά το ίδιο μπορεί να γίνει και στα αμπέρ. Όπως βλέπετε, να κάνουμε περιορισμό με ακρίβεια εκεί πέρα στο σημείο το οποίο θέλουμε, ας πούμε 1,9, ή να πάμε και στο τελευταίο ψηφίο 1,898. Μόλις πατήσουμε μία φορά αυτό το κουμπί και εφόσον βγούμε από το μενού, από εκεί και πέρα θα μας ανάψει έξοδος, που βλέπετε ότι έχει και ένα ωραίο εφέ. Ανάβουν οι έξοδοι με κόκκινο και με μπλε εκεί που πρέπει να συνδέσουμε. Στο κόκκινο το θετικό πόλο και στο μπλε τον αρνητικό. Κάτι άλλο το οποίο μπορεί να κάνει είναι να κλειδώσει στο μενού παρατεταμένα πατώντας εδώ, οπότε και να το πειράζει κάποιος δεν μπορεί να κάνει κάτι διαφορετικό, ή να το έχουμε σε ένα σημείο το οποίο π.χ. μέσα στη τσέπη μας, δεν μπορεί να πατηθεί. Ξανά κρατημένο βγαίνει από το μενού. Εδώ πέρα μπορούμε να ρυθμίσουμε με κρατημένο το πλήκτρο αυτό τις μνήμες μας, οι οποίες μπορούν να πάνε μέχρι και την 9 μνήμη από ό,τι βλέπω, οπότε μπορούμε να έχουμε 9 διαφορετικές μνήμες που μπορούμε να σετάρουμε είτε το ρεύμα, είτε την ισχύ, είτε την τάση. Πολύ καλό και αυτό. Από εκεί και πέρα μετά υπάρχουν 3 καντράν. Εδώ πάνω θα βλέπουμε την τάση μας, σε αυτό το σημείο θα βλέπουμε το ρεύμα και εδώ θα βλέπουμε τη συνολική ισχύ. Με 2 φορές πιέζοντας αυτό το πλήκτρο μπαίνουμε στο μενού της συσκευής. Ως προς την προστασία εδώ είναι αυτό, το πόσο το μέγιστο μπορεί να μας δώσει. Φυσικά μετά από λίγο βγαίνει, αν δεν πειράξουμε κάτι. Εδώ είναι το ρεύμα το μέγιστο. Σε αυτό το σημείο έχουμε και την ισχύ. Τη θερμοκρασία που θέλουμε να μας βγάζει αλάρμ ώστε να κλείσει, να μην πάθει ζημιά. Το αυτόματο out, τον χρόνο τον οποίο θέλουμε να μας κάνει dimming η οθόνη. Το black light που τώρα για τους σκοπούς της παρουσίασης το έχω στο 0 ώστε να μπορούμε να διακρίνουμε τα γράμματα. Και φυσικά ο ήχος έχει 4 επίπεδα από το buzzer που ακούτε. Το USB έτσι ώστε αν συνδέσουμε το ποντίκι να μπορούμε να δουλέψουμε το μενού εύκριστα μέσω του ποντικιού. Και εδώ είναι αν θα είναι το μενού μαύρο ή άσπρο, τη γλώσσα, το θέμα που σας είπα και φυσικά εργοστασιακές ρυθμίσεις και η version, γιατί μπορεί να πάρει και αναβάθμιση. Οπότε μπορούμε να το δούμε πλέον με το φορτίο πώς μπορεί να ανταπεξέλθει και να το ρίξουμε μια ματιά και με τον παλμογράφο ως προς το χρόνο εκκίνησης, αλλά και την κυμάτωση την οποία μπορεί να έχει. Έχω συνδέσει το τροφοδοτικάκι με το πολύμετρο παλμογράφο μου και με το φορτίο. Αυτή τη στιγμή δεν θα χρησιμοποιήσω το φορτίο και πάμε λίγο ανά βήμα να δούμε ανά περίπου 1 mV, να αρχίσουμε ανά 10 mV, να αρχίσουμε να βάζουμε την τάση μας και να δούμε πώς θα ανταποκριθεί. Οπότε αρχίζω να ανεβάζω. Εδώ είμαστε στα 10 mV και όντως είναι 13 mV, μας δείχνει το πολύμετρο.
22, 30. Εντάξει, υπάρχει μια μικρή διαφορά της τάξης των 2,4 mV, αλλά αυτό είναι ελάχιστο όπως βλέπετε. Βλέπετε και τα σκαλοπάτια εδώ του ανέβασμάτος. Συνεχίζω 5, 50, 60 mV, 70, 80, 90, 100 και πάμε λίγο να ανέβουμε ανά 1 V για να δούμε πως πάει. Να μηδενίσω λίγο εδώ και πάμε ανά 1 V. 1 V, 2, πάρα πολύ καλά, 3, 3,99, 4 δηλαδή, 5 και αρχίζω να ανεβαίνω λίγο πιο γρήγορα για να μην σας κουράζω. Πάω στα 20 V και βλέπετε ότι πάει πολύ καλά και στα 20 V, 19,99, 20 V ουσιαστικά. Βλέπετε και εδώ το σκαλοπάτι το οποίο ανέβηκε και ας πάμε λίγο και στη μέγιστη τάση που μπορεί να δώσει αυτή τη στιγμή. Βέβαια το ελάχιστο είναι από 5 V ως 5 A μπορεί να λειτουργήσει, αυτά χρειάζεται εσωτερικά, οπότε παίζει ρόλο ότι τροφοδοσία θα το συνδέσουμε εδώ, το συνδέσαμε τη μέγιστη τροφοδοσία που είναι 30,18 και μπορούμε να πάρουμε 29,26, 29,22 μας μετράει εδώ και είμαστε πολύ καλά σε αυτό. Τώρα θα δώσω και ρεύμα, θα αρχίσω να τραβάω και ρεύμα για να δούμε λίγο πώς συμπεριφέρεται και με το ρεύμα και πώς μετράει. Θα πάω να ρυθμίσω το φορτίο μου στο μέγιστο ρεύμα που μπορεί να μου δώσει, τα 5 A, και θα κατεβάσω την τάση. Είναι εύχριστο με το ροδάκι εδώ, τον encounter που έχει. Ωραία. Και θα αρχίσω σιγά σιγά να τραβάω κάποια μιλιαμπέρ από το φορτίο μου. Ας ξεκινήσω με 10 mA στο 1 V για να δούμε την συμπεριφορά του. Να κάνω λίγο τη ρύθμιση γιατί έχω μικρότερο από 3 V να κλείνει. Να βγάλω λίγο αυτό, συγγνώμη. Οπότε βγάζω τον περιορισμό και ξεκινάω να τραβάω 10 mA και βλέπετε το 1 V ότι το δίνει κανονικά αυτή τη στιγμή και θα ανεβάσω την τάση μου στα 5 V, 5 V εδώ και θα συνεχίσω λίγο με το ρεύμα να το ανεβάσω σχετικά για να μπορέσουμε να παίρνουμε κάποιες ενδείξεις. Αυτή τη στιγμή τραβάω 70 mA, το βλέπετε και εδώ ότι μας γράφει 69-70. Αυτό το ανεβοκατέβασμα παίζει ρόλο το φορτίο το οποίο δεν είναι σταθερός ο παλμός του και ανεβοκατεβαίνει. Οπότε είναι πολύ σωστό και εδώ 90, 100. Συμπεριφέρεται πολύ σωστά και στα 100 mA. Σχεδόν τα οργανάκια πηγαίνουν καλά, αν διακρίνεται εδώ 101 και εδώ 195-100, σας είπα είναι λόγω του φορτίου αυτό. Και πάμε να τραβήξουμε ένα αμπέρ, μεγαλύτερο ρεύμα, να δούμε πώς συμπεριφέρεται. Βλέπετε ότι εντάξει, υπάρχει μια πτώση τάσης
4,85 λόγω των καλωδίων. Αν θα μετρήσω εδώ πάνω στην έξοδο θα είναι τα 5V και εδώ μας μετράει 4,76, οπότε είναι σωστό και αυτό και μπορώ να ανέβω κι άλλο 2A, 3A, 4A. Το τροφοδοτικάκι δεν έχει ζεσταθεί καθόλου. Αυτή τη στιγμή δεν μπορώ να σας το δείξω λίγο με τη θερμική κάμερα, γιατί περιμένω μια καινούργια θερμική κάμερα να έρθει. Τα 4A είναι εντάξει και μπορούμε να συνεχίσουμε. Φυσικά μπήκε σε προστασία και καλά έκανε. Να ανεβάζουμε για να το πάμε στο max. 4,4, 4,5, 4,6, 4,7. Στα 5A θα κλείσει. 4,8, 4,9 και κάπου εδώ θα μπει σε προστασία σιγά σιγά. Βλέπετε έκοψε, άρα είναι πολύ σωστή η λειτουργία του και αυτή τη στιγμή είμαστε σε constant current, δηλαδή δίνουμε όλο το ρεύμα και έχει πέσει η τάση και είναι φυσιολογική λειτουργία αυτή. Κατεβάζοντας το ρεύμα θα επανέλθει, βλέπετε εδώ δεν ζεσταίνεται ούτε από την κάτω πλευρά ούτε από την επάνω πλευρά και φυσικά μπορούμε να κάνουμε και ένα βραχικύκλωμα για να δούμε πώς θα συμπεριφερθεί. Πριν το βραχικύκλωμα θα ανεβάσω λίγο την τάση για να δείτε ότι και τα watt του είναι στα 100W, αυτή τη στιγμή είμαστε στα 20, δηλαδή δεν μπορούμε να τα ξεπεράσουμε. Βλέπετε εδώ 10V αυτή τη στιγμή, 40W. Οπότε είναι τι θα πιάσουμε πρώτα σε ισχύ στα 100W, είτε από το ρεύμα είτε από την τάση. Τώρα τραβάω το μέγιστο ρεύμα για να δούμε μέχρι τι τάση μπορούμε να φτάσουμε. Ήδη είμαστε στα 89. Εδώ είμαστε στα 101W αυτή τη στιγμή. Στα 25V. Λογικά αν συνεχίσω θα μπει σε προστασία. Βλέπετε μπήκε η προστασία του ρεύματος και μας άναψε το κόκκινο, η κόκκινη ένδειξη και θα πρέπει να κατεβούμε σε τάση για να μπορέσουμε να ξαναανοίξουμε. Και φυσικά ήρθε, άρα δουλεύει πολύ σωστά. Και τώρα εδώ που είμαστε στην ισχύ στα 85W, στο 80% δηλαδή, θα κάνω και το βραχύκλωμα με το ρεύμα που τραβάω αυτή τη στιγμή, να δούμε πώς θα συμπεριφερθεί. Βλέπετε γύρισε σε constant current, μας άναψε το πράσινο και μας δίνει το μέγιστο. Αν το αφήσω ξεκινάει κανονικά και θέλω να βγάλω το φορτίο και με ανοιχτή έξοδο να κάνω τη δοκιμή μου, να κάνω το βραχικύκλωμα πάλι στα 21V και να δω πώς θα συμπεριφερθεί. Βλέπετε γυρνάει σε constant current, παίρνουμε το μέγιστο έξοδο και η τάση πέφτει. Ξαναδοκιμάζω. Πάλι το ίδιο. Και θα συνεχίσω με την έξοδο να δούμε σε τι ταχύτητα μπορεί να ξεκινήσει ο παλμός. Έχω ρυθμίσει τον παλμογράφο στη λειτουργία single και θα δώσω ένα άνοιγμα και ένα κλείσιμο του τροφοδοτικού. Το έχω ρυθμίσει στα 21V χωρίς φορτίο αυτή τη στιγμή, δηλαδή είναι στον αέρα. Οπότε πάμε λίγο να δούμε τον παλμό. Άνοιξα και έκλεισα την έξοδο και βλέπετε εδώ τον παλμό, το πόσο γρήγορα
Ήταν το ανέβασμά του σχεδόν κάθετο, πάρα πολύ γρήγορο. Και φυσικά και το κατέβασμά του που έκανε ένα σκαλοπάτι και εκφορτίστηκε, και αυτό αρκετά γρήγορο. Και πάμε λίγο να το δούμε και το ίδιο πράγμα και με φορτίο. Ξαναβάζω τη λειτουργία single, ανοίγω το on ώστε να τραβάω 4,10 αμπέρ και θα ανοίξω και θα κλείσω το τροφοδοτικό μου. Βλέπετε ότι το ρεύμα το έδωσε πάρα πολύ γρήγορα, δεν υπάρχει καθόλου καμπύλη εδώ σε αυτό το σημείο, είναι 90 μοίρες, και φυσικά εκφορτίστηκε πολύ γρήγορα διότι ήταν 4 αμπέρ. Σε αυτό το σημείο εγώ το είχα κλικάρει στα 20V, που σημαίνει ότι η τάση ανέβηκε σχεδόν ακαριέα. Και πάμε λίγο να δούμε και αν έχουμε κάποια κυμάτωση. Βέβαια η κυμάτωση εξαρτάται από το τροφοδοτικό, δηλαδή πρώτα θα έπρεπε να είχα μετρήσει αυτό το τροφοδοτικό και μετά το step down converter, ο οποίος step down converter δεν επηρεάζει καθόλου σχεδόν σε κυμάτωση. Είναι πολύ καθαρός και έχει φίλτρα. Ενώ εδώ πέρα υπάρχει κάποια κυμάτωση μέσα στο κουτάκι το οποίο έχω το Mingwell τροφοδοτικό. Παρ' όλα αυτά πάμε λίγο να το εξετάσουμε και αυτό στην έξοδό μας, στην αρχή χωρίς φορτίο. Οπότε πάω στην κανονική λειτουργία του παλμογράφου και θα διαλέξω εδώ στο channel 1 μόνο να έχω το ESC ώστε να μετράω μόνο κυμάτωση, και φυσικά θα κατέβω σε τάση για να μπορέσω να πιάσω κάποια κυμάτωση που μπορεί να υπάρχει. Θα ανοίξω το τροφοδοτικό μου και βλέπετε ότι υπάρχει κάποια κυμάτωση. Αυτή είναι πάρα πολύ μικρή και ανεβοκατεβαίνει, δεν είναι και σταθερή σε χρόνο, και μπορούμε να τη δούμε πιο καθαρά πατώντας το stop. Βλέπετε εδώ το σήμα μου. Εδώ είμαι πολύ χαμηλά, είμαι στα 50 mV αυτή τη στιγμή. Ας πάω στα 100 mV για να το δείτε πιο καθαρά. Είμαστε εδώ. Οπότε συνεχίζω και θα βάλω και το φορτίο επάνω, το οποίο φορτίο αυτό το συγκεκριμένο βγάζει μια επιστροφή πίσω, οπότε είναι μεγάλος ο θόρυβος. Αλλά αυτή τη στιγμή τραβάω τα 4 αμπέρ κανονικά, 20V, και δεν βλέπω καθόλου κυμάτωση να έχω μέσα στο σήμα μου, εκτός από αυτή που είχα και πριν, που ήταν από το τροφοδοτικό και είναι της τάξης κάτω από 20 mV. Μπορούμε να βάλουμε και τους κέρσορες για να τη μετρήσουμε ακριβώς. Φυσικά αυτός ο παλμογράφος είναι αεραστεχνικός, αλλά κάνει πολύ καλά τη δουλειά, θα σας τον παρουσιάσω και αυτόν. Και βλέπετε ότι η γυμάτωση στα 20V είναι 33 mV, δηλαδή δεν υπάρχει σχεδόν καθόλου, και είναι ουσιαστικά από το Mingwell το τροφοδοτικό, δεν είναι καν από το DC step down
converter. Ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε το βίντεο μου. Από κάτω θα σας έχω το σύνδεσμο για να μπορείτε να το παραγγείλετε από το AliExpress. Είναι αρκετά φθηνό, θα δείτε υπάρχει σε διάφορες εκδόσεις. Την επόμενη φορά θα είμαι με ακόμη ένα βίντεο μαζί σας και με την εταιρεία Alientech αλλά και με την FNRC που πήρατε μια γεύση λίγο και από τον βαλμογράφο, γιατί τον χρησιμοποίησα και σε αυτά τα τεστ. Πλησιάζουμε στους 1000 συνδρομητές, αυτό χάρη σε εσάς. Σας ευχαριστώ πολύ, να είσαστε καλά και θα υπάρξουν δώρα και κληρώσεις στους 1000 συνδρομητές σε ένα live όπως σας είπα. Μείνετε συντονισμένοι, τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Γεια σας.